Πατέρα Σοφρόνια, καλησπέρα. Ευλογείτε. Ευλογία του Κυρίου, καλησπέρα. Σας έχουμε πάλι κοντά μας για να συνεχίσουμε τη συζήτηση που είχαμε την προηγούμενη φορά. Να μιλήσουμε σήμερα για την οικονομική κρίση, αλλά στην πνευματική διάσταση. Από πνευματική διάσταση, την οικονομική κρίση σήμερα στον άνθρωπο. Μπορεί να αντιληφθεί τι διάσταση μπορεί να έχει αυτή η οικονομική κρίση και δεν είναι απλά ένα οικονομικό θέμα. Αχ, ψυχή μου, έχουμε οικονομική κρίση, πνευματική κρίση. Και μετά ακολουθεί η οικονομική, διότι εγκαταλείψαμε οι πάντες των Χριστών μας και έχουμε επιδοθεί τι θα φάμε, τι θα πιούμε, πώς θα κερδίσουμε, πώς θα χάνουμε. Κανένας δεν σκέπτεται ότι μια μέρα θα είναι έτσι. Αύριο πρωί. Τι ωφελούνται. Αυτοί οι οποίοι μαζεύουν. Αυτοί οι οποίοι μαζεύουν τα πλούτη τους. Τι θα τα κάνουν. Με τον Ωνάση είχα ένα ατύχημα. Τον είχα γνωρίσει στη Αργεντινή. Και ήρθαμε σε κόντρα. Τώρα το μυρμήγκι με τον ελέφαντα. Ποια ήταν η κόντρα μας. Τον Κυριακή των Βαΐων εγώ είχα εχμαλωτήσει όλα τα παιδιά. Από το δημοτικό σχολείο μέχρι το πανεπιστήμιο. Αγόρια, κορίτσα, όμοιαν στο όνομά μου. Τι τους είχα κάνει δεν ξέρω. Ο Θεός ξέρει. Και πιάσανε οι κύριοι, χωρίς να με ρωτήσουν εμένα, ο ιερεύς τους σήμερα, να κάνουνε εορτή την Κυριακή των Βαΐων το βράδυ για την Κύπρο, λέει, είναι εθνικό θέμα. Μα μέσα σε μια εβδομάδα θα χανόταν η Κύπρος αν το κάνουν μετά το Πάσχα. Και έρχονται και μου προτείνουν να πει στα παιδιά, λέει, να έρθουν για να χορέψουν, να κλωδίσουν και να... Εγώ λέω σήμερα που είναι η Κυριακή των Βαΐων και το βράδυ θα αρχίσει η Εκκλησία να λέει «Ιδού ο νυμφίος έρχεται», δεν θα πω σε κανένα παιδί. Ελεύθερα είναι τα παιδιά, άμα θέλουν μονάχα τους να στούν, ας έρθουν. Έγινες άλλος. Μέχρι επενέβη και ο πρέσβης. Με παίρνει τηλέφωνο, ο Λάπας ήταν τότε. Καλός άνθρωπος ήταν. Πάτερ, λέει, σε παρακαλούμε, είναι εθνικό το θέμα. Ό,τι και να είναι, του λέω, υπεράνω όλων είναι η πίστη μου και η πατρίδα κατά τελευταίο λόγο, λέω. Πρώτα η θρησκεία μου. Θα πω εγώ στα παιδιά να αφήσουν τον Χριστό τους που θα έρθουν απόψε στην Εκκλησία για να πάνε να χορέψουν, να φάνε και να πιούνε. Σε παρακαλώ, μην το συζητάμε, κύριε Πρέσβη. Πάνε βρίσκουν κάτι άλλος που είχαν μια οικειότητα μαζί μου. Ήρθαν και εκείνοι, λέω, είστε χριστιανοί, αν είστε χριστιανοί σταματάτε. Αυτό ήταν όλο. Άρχισε πόλεμος εναντίον μου, ανεβαίνει ο Ωνάσης απάνω, στον Αρχιεπίσκοπο πετάει $5.000 για τη σχολή, τη θεολογική που είχαν εκεί πέρα. Ο πατήρ Σοφρόνιος να πάρει δρόμο. Αμένα και ο Ιάκωβος ακόμα είχε εντυπωσιαστεί με τη ζωή μου εκεί πέρα. Ερχόταν ο επίσκοπος, ο δεύτερος επίσκοπος, γιατί ο πρώτος τα είχε μαζέψει και είχε φύγει. Του έδωσε οδηγίες. Πώς όμως ο Παναγαθός Θεός εφώτισε, παίρνουσα πάνω στο γραφείο, είδα ένα κείμενο εδώ πέρα γραμμένο. Κοιτάζω οδηγίες προς τον επίσκοπο. Υπάρχει ένα
θέμα, λέει, μεγάλο εκεί και πρέπει να δείξει μεγάλη ικανότητα ώστε να ικανοποιηθούν αμφότερα τα μέρη. Λέω αμφότερα, βάζω. Ο Αρχιμανδρίτης Σοφρόνιος Γιαννόπουλος είναι πολύ καλός κληρικός και δεν πρέπει να φύγει. Αλλά έλα από εκεί η κοινότητα, έχουμε και κάποιον άλλον, λέει, ξέρεις ποιος έχουμε, πρέπει να ικανοποιηθούν και αυτοί. Μόλις το διάβασα αυτό, τέρμα λέω, τελειώσαμε. Δεν το είπα τίποτα κι αυτόν. Άρχισε κι αυτός, σας είπα, με τα τηλέφωνα, οριζόταν εκεί πέρα. Είναι και ο δεσπότης, μα δεν θέλουμε τον δεσπότη, θέλουμε τον πατέρα στον χρόνο. Τα είπαμε μια, τα είπαμε δυο, τα είπαμε τρεις, του λέω γεια σου. Δεν πάμε εμείς καλά εδώ. Ή εσύ θα είσαι ή εγώ. Σηκώθηκα και έφυγα. Μου έκανε ένα πολιτήριο εκεί πέρα και από την αυτή του δεν είχε ούτε 4 μήνες που είχε γίνει επίσκοπος. Παπάς ήταν. Αντί να δείξει κατανόηση. Καταληφθείς, θυμάμαι, υπονοσταλγίας, λέει, προς τη πατρίδα, φεύγει. Το καταληφθείς, καταλαβαίνετε τι θα πει. Ναι. Και το δαιμόνι, οι άνθρωποι καταλαμβάνονται. Ναι. Πάω, του λέω, Πάτερ Άγιε, αυτό δεν είναι, λέω, πολιτήριο, σας παρακαλώ, λέω. Και ακόμα χειρότερα μου λέει σου κάνει. Πάνω το σχίζω, πάρ' το, του λέω. Το ρίχνω στο κεφάλι και σηκώθηκα και έφυγα. Λοιπόν. Δεχθήκατε πολύ, τολμώ να πω, πόλεμο. Πόλεμο, τον πόλεμο. Από πολλές πλευρές. Αλλά με ικανοποιούσε ο λαός. Ο λαός όμως σας αγαπούσε και σας υποστήριζε πάντα, όπως και σήμερα βέβαια, που ναι. Ο κόσμος έρχεται με πολύ αγάπη να σας δει, να εξομολογηθεί. Και βεβαίως, αλλά τον αγάπησα κι εγώ. Χωρίς καμιά ιδιοτέλεια. Τίποτα. Μου ήρθαν θησαυροί. Πρέπει να έχουμε μέρες για να τα λέμε. Δεν τα θέλεις. Παρακαλώ, φύγετε. Λοιπόν, φτωχός πήγα, φτωχός γύρισα. Φτωχός έζησε και εδώ πέρα που ήρθα και δεν με ενδιαφέρουν. Και να σας πω και κάνα, όταν ακούω τα οικονομικά και τα οικονομικά μου πιάνονται τα νεύρα. Σταμάτα, βρε. Άμα με έχει ο Θεός να ζήσω, θα ζήσω. Άμα είναι να πεθάνω αύριο, θα πεθάνω. Δεν πάω να έχω όλα το σπίτι είναι γεμάτο. Τι θα το κάνω. Η ζωή μας είναι στο χέρι του Θεού. Όποτε θέλει τον καθένα τον κάνει. Πώς ο άνθρωπος θα έχει αυτή τη διάκριση, να ξέρει ποιο είναι το σωστό, ποιο είναι το λάθος και πώς θα πορευθεί. Να μελετάει τούτο το επαναλαμβάνω Άγιο Ευαγγέλιο. Με αυτό να ζει. Και άμα ζει με αυτό όλα τα αγαθά έχει. Ας έχει το 89 ήταν το 99 που έγινε ο σεισμός εδώ στην Αθήνα. Πέσαν σπίτια πάνω εδώ πέρα στη Βάρνια. Βγήκα κι εγώ, πήγαινα εκεί με το αυτοκίνητό μου, γύριζα, έβλεπα που είχαν άνθρωποι που είχαν ανάγκη. Μπαίνω μέσα σε μια τεράστια σκηνή, τόση ήταν όσο είναι το εδώ. Και βλέπω μέσα παιδιά, λέω, ποια είναι εδώ πέρα η μητέρα που είναι, έρχεται μια εκεί πέρα. Καλημέρα πάτερ, καλημέρα σας, λέω, τι γίνεται εδώ, τι είναι. Μαζευτήκανε, λέω, της γειτονιάς τα παιδιά. Όχι, μου λέει. Τι όχι, αυτά που είναι. Τα παιδιά μου. Έκανα το σταυρό μου. Ωραία, τα παιδιά σου, όλα δικά σου, δικά μου λέει. Πόσα είναι, 17. 17 παιδιά. Και χαριατιζόμενος, πώς τα γνωρίζει, λέω, τα ονόματά τους, τα αυτά τους. Πίστευε η γυναίκα ότι δεν θα πεθάνει. 17 και 2, 19 στόματα. Τι θέλω να φάνε. Πίστευε. Πιστεύω, μου λέει, στο Θεό. Και πραγματικά εκεί με οδήγησε ο Θεός και βοήθησε όσο έπρεπε. Λοιπόν, όποιος πιστεύει τον Χριστό δεν έχει ανάγκη να κάθεται. Εδώ κάποια φορά και τα παιδιά μου.
Λένε τι θα φάμε αύριο, ας ξημερωθούμε, λέει και εδώ. Ας το αύριο. Αυτό είναι ένα ωραίο πρότυπο, θα έλεγα, όχι απλώς παράδειγμα, πρότυπο, έτσι όπως το αναφέρετε στους γονείς σήμερα, κάτω από τα θέματα οικονομικής φύσεως που αντιμετωπίζουν έντονα, αλλά κυρίως να πούμε και στα παιδιά σήμερα πώς πρέπει να τα μιλούμε και να τα καθοδηγούμε από μικρή ηλικία, γιατί δέχονται πολλούς πειρασμούς. Γλυκιά μου ψυχή, το έχω πει. Από την οικογένεια, από τον πατέρα και από τη μητέρα, εάν έχουν Θεό μέσα τους και τα παιδάκια τους θα έχουν Θεό μέσα. Και θα σας πω, έχω μία οικογένεια, ο πατέρας, η μητέρα και τα 3 παιδάκια τους κάθε βράδυ γονατιστεί μαζί και τα παιδάκια τους, κάνονται την προσευχή τους και ο Θεός δεν τους αφήνει. Δουλεύουνε άνθρωποι, γιατί 3 παιδιά, ένα κορίτσι και 2 αγόρια. Λοιπόν, γιατί πιστεύει, θα έρθει η Κυριακή, θα πάει στην εκκλησία, όλοι μαζί. Όχι εσύ πήγαινε και εγώ δεν έχω δουλειά εδώ, θα μαγειρέψω, θα κάνω. Έχουν αγάπη, είναι ενωμένοι ψυχικά. Το σαρκείο, ας το καταλάβουμε όλοι, έχει μια περίοδο που αφηνιάζει. Έρχεται όμως και άλλη περίοδος που μαραίνεται και ύστερα αρχίζει, έχει το κεφάλι, μια δεξιά, μια αριστερά και κάνει και καμιά ματιά πάνω, βλέπει ότι τα σκοινιά του μαζευτήκανε και θυμάται το λάκκο. Όταν θυμάται ο άνθρωπος το λάκκο, δεν τον ενδιαφέρουν τα υλικά πράγματα. Έχουν δευτερεύουσα θέση. Αλλά εδώ οικονομία και οικονομία και οικονομία και οικονομία. Τους έχω βαρεθεί πλέον, δεν θέλω να ακούω. Τη λέξη αυτή την έχω συγχαθεί. Ρε πιστεύω στο Θεό μου. Πιστεύω στο Θεό μου, θα με αφήσει ο Θεός μου. Εδώ έχει ένα παιδάκι, έχει 2 γονείς. Θα πεθάνει αυτό το παιδάκι όταν οι γονείς του παλεύουν και το έχουν στην αγκαλιά τους και το προστατεύουν και όπου να κινηθεί έχει την παρουσία του πατέρα του, της μητέρας. Έχει ανάγκη αυτό το παιδί. Δεν παραδειγματίζονται ούτε από τα παιδιά τους. Ούτε από τα παιδιά τους, τα οποία είναι αμέριμνα. Δεν ρωτάνε, τι θα φάμε πατέρα, το λένε το μεσημέρι. Όχι. Μιλάνε στη μητέρα τους τι θα φάμε. Έχει ο Θεός. Και έχει ο Θεός. Έτσι ακριβώς. Έχουμε καταντήσει αηδία γιατί, διότι αφήσαμε το Θεό μας και τυραννούμεθα και τυραννεί ο ένας τον άλλον. Έχει γίνει επομένως ο άνθρωπος δύσπιστος προς το Θεό σε τέτοιο βαθμό που δεν εμπιστεύεται την πορεία του πλέον. Πώς θα είναι. Δικιά μου ψυχή, θα σου πω ένα τρομακτικό θα είναι, αλλά έτσι το πιστεύω μέσα μου. 10 εκατομμύρια είμεθα Έλληνες, Ορθόδοξοι. Αν βγάλεις και είναι 1000 είναι οι πραγματικοί χριστιανοί που πιστεύουν στο Θεό ακράδαντα και μορφωμένοι και αμόρφωτοι. Έχω έναν Αρεοπαγίτης ήταν, άνθρωπος του Θεού, άνθρωπος του Θεού, όχι όπως σκορδώνονται οι κύριοι Αρεοπαγίτες και όλοι. Δεν είναι ο φόβος και ο τρόμος, άνθρωπος του Θεού. Ο πραγματικός του είναι στο Άγιον Όρος. Ταπεινός, γλυκύτατος. Παραδείγματα πόσα θέλουν να τα φωνάζω μέρα νύχτα. Θα τυραννιστούν ακόμα περισσότερο, επαναλαμβάνω, εάν ψηφίσουν αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι πολεμάνε τον Χριστό. Τα μάτια τους βγάζουν. Τον Χριστό κανένας δεν μπορεί να τον πολεμήσει.
Τα δικά τους τα μάτια τα βγάζουν. Αλλά και αυτοί οι οποίοι τους δίνουν την αρχή και την εξουσία, εκεί θα καταντήσουν τελευταία. Δεν θα πεθάνει κανένας. Όποιος είναι. Εδώ. Είπα, ποια είναι η ζωή μου, παξιμάδι και νερό και με τη χάρη του Θεού. Και τώρα σε αυτή την ηλικία αυτό κάνω. Να έρθουμε σε ένα σύγχρονο πρόβλημα που υπήρχε βέβαια και παλαιότερα, αλλά είναι σε πολύ μεγάλη έκταση, ειδικά τα τελευταία χρόνια, και έχει πάρει και μεγάλη διάσταση. Με μία λέξη, ο δαιμονισμός. Ξέρουμε ότι έχετε κάποιες εμπειρίες πολύ έντονες από περιστατικά. Θα ήθελα να αναφερθούμε σε αυτό, καθώς υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν αποδέχονται ότι υφίσταται. Είναι κάτι όμως το οποίο θα ήθελα να το αναφέρουμε στους πρώτες κηρυκτές. Ευχαρίστως, κόρη. Γιατί θα πρέπει να έχουμε τη δύναμη να βγάζουμε κάποια πράγματα προς τα έξω, ναι, και όχι απλά να είμαστε χλιαροί, όπως λέτε. Ας καταλάβουνε. Κι εγώ άνθρωπος είμαι. Ό,τι ανάγκες έχει ο άλλος, έχω κι εγώ. Η διαφορά όμως είναι το πώς τις χρησιμοποιεί ο καθένας. Εγώ, με τη χάρη του Θεού, εγώ προσωπικά συγχαίρομαι και τη λέξη εγώ. Εθυσίασα τη ζωή μου για την αγάπη του Χριστού μου. Έζησα όπως έζησα. Οι δαιμονισμένοι. Η πρώτη συνάντηση με δαιμονισμένη, δυστυχώς ήταν γυναίκα, ήταν στον Άγιο Κωνσταντίνο το 82, πριν φύγω για το Σινά. Το Αγίου Κωνσταντίνο, ανήμερα. Είχαμε στην Ομόνια, ήταν ο ναός, εκεί με είχαν διορίσει. Αφού τελείωσε η λειτουργία, γινόταν μια φασαρία, ένα κακό φωνές. Ήρθαν και μου φώναξαν, μου λένε, πάτερ, είναι κάποια αρρώστια, λέει. Βγήκα όπως σήμερα με τα Ιερά Άμφια και πάω και βλέπω μια Μαρία, η οποία ήταν από την Πάτρα. Και κούνε το κεφάλι της, έβγαζε φως εκεί πέρα. Εσύ πάεις εκείνον, εσύ πάεις εκείνη. Και όλο ψέματα και άρχισαν να ταράζονται. Λέω, μην τον ακούτε, λέω, το ψεύτη. Αυτός είναι σκανδαλοποιός, σας βάζει ψευτιές για να σκοτωθείτε ένα μεταξύ σας. Καμία σημασία, μην του δίνετε, λέω. Γυρίζει με μια λύσα, του λέει, ναι, εσείς τα κάνετε όλα, και εκείνος θα συγχωρεί. Αγρίεψα κι εγώ και λέω, ναι, του λέω, τα κάνουμε όλα, του ζητάμε συγγνώμη και μας συγχωρεί. Ζήτα του κι εσύ, λέω, και σένα θα σε συγχωρήσει, ταλέπορα, του λέω. Αχ, ψυχή μου, ανήσουν εκεί πέρα, ανήσουν. Λέμε καμιά φορά, όταν τεντώνουμε τη φωνή δις διαπασών, τι δίσε, αυτό ήτανε δεκάκης διαπασών. Ποτέ ψόφα, λέω, εκεί μέσα και κάτσε εκεί που κάθεσαι, το λέω. Το πρώτο δείγμα. Εδώ. Μου ήρθε ένας πατέρας. Τώρα από τη Λαμία ήταν, από τη Λάρισα, κρίμα μωρά, δεν θυμάμαι, δεν είχα πάρει και τη διεύθυνσή του και το τηλέφωνο του, γιατί μου ήρθε νύχτα. Ήρθε από το Παρίσι. Είχε γυρίσει, έχει μια κόρη, Μαρία, 26 ετών, φιλόλογος.
Γύρισε όλα τα προσκυνήματα, είχε δαιμονιστεί η κοπέλα. Και δεν ήταν κοπέλα του δρόμου, μάλιστα με τον πνευματικό της πατέρα, με εξομολογήσεις, με τις μετάνοιές της, με τη Θεία Κοινωνία, κατηχητικά έκανε και δαιμονίστηκε. Πήγε ο άνθρωπος μέχρι και το Σινάκι, την Αίγυπτο και παντού όπου άκουγε εικόνες θαυματουργές. Τελευταία πήρε δρόμο και πάει στο Παρίσι να πάει στη Λούρδη. Όταν όμως βγήκε, μετανόησε ο άνθρωπος και ξαναγυρίζει στο ίδιο το αεροπλάνο και ήρθε. Και από εκεί ήρθε εδώ. Καθόταν εκεί πέρα, εκεί που κάθεται ο Ιωάννης, καθόταν ο πατέρας και εδώ καθόταν τα δυο του παιδιά, το αγόρι και η Μαρία. Όταν μου είπε το ιστορικό, φεύγω από εδώ και πάω εκεί. Κάνω μια προσευχή πάνω το κεφάλι της, είπα και αυτά και έβλεπα και ανοίγει το στόμα της έτσι. Εγώ έβλεπα τώρα ως όρθιος που έμενα το φάριγγά της. Και ακούω, άκουσε, μου λέει, εγώ. Δηλαδή αυτή η φωνή έβγαινε μέσα από την κοπέλα. Ναι. Εγώ είμαι ο αρχιστράτηγος των δαιμόνων της κολάσεως. Και ύστερα γυρίζει το λόγο σε μένα. Και δεν μπορείς εσύ ούτε με τις προσευχές σου, ούτε με τις νηστείες σου, ούτε με τα δάκρυά σου να με βγάλεις. Παρά όταν διατάξει ο τριαδικός Θεός, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, τότε θα φύγω. Θέλω να φύγω, αλλά δεν μπορώ. Γιατί, διότι τούτη με βασανίζει περισσότερο από ό,τι βασανίζουμε στην κόλαση. Ας τα ακούσουνε, ας τα ακούσουνε. Και αν αυτός ο πατέρας, ακόμα το παιδάκι του, το ευλογημένο εκείνο, ακούσει ποτέ, το παρακαλώ να με πάρει τηλέφωνο να μου πει τα ευχάριστα νέα. Και από εδώ φύγανε και πήγανε στην Κρήτη, διότι μέσα το σπίτι του το είχε ρημάξει, δεν του είχε αφήσει τίποτε γερό. Του τα είχε σπασμένα όλα. Συνέχεια, μία κοπέλα. Και αυτά είναι περιστατικά πρόσφατα. Τώρα πρόσφατα. Το Δεκέμβριο έγινε το Θάβα. Αυτή η κοπέλα από 18 χρονών δαιμονίστηκε. Χάρη στον πατέρα της. Διότι όταν οι γονείς έχουν γλώσσα βρωμερή και τη χρησιμοποιούν για το σατανά, κάποτε και φαίνεται και ο Πανάγαθος Θεός, τους τιμωρεί εκεί που πονάει περισσότερο. Δαιμονίστηκε η κοπέλα. Από τα 18 της χρόνια μέχρι τα 36 της χρόνια. Σπούδασε, μορφώθηκε, όλα καλά. Πήγαινε στους παπάδες εκεί πέρα. Αυτή η δουλειά είναι, λέει, για τους γιατρούς. Την έκανε ψυχικά, ψυχολογικά. Οι γιατροί την έστελναν, τη λέει, αυτή η δουλειά είναι των παπάδων, δεν είναι δική μας. Σηκώναν τα χέρια οι γιατροί. Ξανά πήγαινε να το διαβάσει